Καλησπέρα σε όλα τα handy girls όλου του κόσμου. Θέλω να σας πω ότι αυτό το βίντεο το περίμενα πώς και πώς. Ξέρετε τι θα φτιάξουμε σήμερα? Θα φτιάξουμε μια αγαπημένη μου τσάντα. Καταρχήν, αγαπημένη μου τσάντα είναι η Τζούνι. Ναι, αυτή η τσάντα είναι αγαπημένη μου. Είναι η τσάντα που κρατάω, μπορώ να σας πω, και όλο το χειμώνα, μη σας πω και το καλοκαίρι. Την έχω έτσι λίγο για το γραφείο, λίγο για το μαγαζί. Αλλά σήμερα δεν είναι απλά ότι θα κάνουμε μία Τζούνι. Θα κάνουμε μία Τζούνι με το σχέδιο κάτω, το μεανδρικό, τον μέανδρο αλλιώς, το φέντι αλλιώς, όπως θέλετε μπορείτε να το πείτε. Είναι μία από τις αγαπημένες μου και θα σας δείξω γιατί. Έχει 2 θήκες φερμουάρ, δείτε λίγο. Μεγάλη εδώ, βάζεις πάρα πολλά πράγματα. Μα πάρα πολλά πράγματα. Και δεύτερη εδώ, είναι με ειδικές θήκες, δηλαδή δερμάτινες, που πάει μέσα στο πλεκτό. Και τι άλλο μου αρέσει αυτή? Αυτό εδώ. Ακούστε. Αυτό εδώ. Με τρελαίνει αυτό. Έχει 3 μαγνητάκια, άρα κλείνει και μέσα, κλείνει και εξωτερικά. Την αφήνεις μεγάλη, την κλείνεις αν θέλεις από εδώ για να την κάνεις πιο μικρή. Εμείς εδώ την έχουμε φτιάξει σε μεγάλο μέγεθος για να φαίνεται ωραία ο μέανδρος, ή αλλιώς φέντι πλέξη, δεν ξέρω πώς, όπως θέλετε ονομάστε το. Έχει πάρα πολλά χρώματα και κάτω στο link θα μπορείτε να δείτε πόσα kit έχουμε φτιάξει για σας με το νήμα κατενέλα, που είναι απίστευτο νήμα όπως ξέρετε. Απλά εδώ θα χρησιμοποιήσουμε 2 χρώματα. Θα είναι μια δίχρωμη τσαφίνα Τζούνι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα υλικά της και τι θα χρειαστούμε. Λοιπόν, θα χρειαστούμε 2 κατενέλα, είναι 500 γραμμαρίων εδώ το καθένα. Θα περισσέψει φυσικά νήμα στο ένα. Εδώ έχω διαλέξει ένα κάμελο και ένα ικρού. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Θα σας ετοιμάσω το ίδιο σχέδιο λοιπόν. Αυτή είναι η Τζούνι σε χρώμα μπες κάμελο. Θα χρειαστούμε ένα πάτο 31x10 που είναι στα kit της Τζούνι. Και μέσα στο kit της Τζούνι υπάρχει και το χεράκι, το μακρύ, που μπαίνει από εδώ αν το χρειαστείτε. Θα χρειαστούμε ακόμα βελονάκι νούμερο 3,5 εργονομικό της Hadbrand, νούμερο 4 εργονομικό της Hadbrand. Έχω διαλέξει μια ωραία κάμελο φόδρα, λίγη κλωστή πολυεστερική, καμβά εσωτερικά, το γνωστό καλαθάκι θα φτιάξουμε, μια βελόνα μπετονιά και όλα τα ραπτικά που ξέρετε εσείς καλά τι θα χρειαστούμε. Λοιπόν, προς το παρόν θα χρειαστώ τον πάτο και το ένα νήμα που θα ξεκινήσουμε. Τα αφήνω λοιπόν όλα τα άλλα πίσω. Έχω αποφασίσει εδώ να χρησιμοποιήσω πρώτο το νήμα το κάμελο για τον πάτο. Εδώ λοιπόν θα δούμε τα ανοίγματα. Σε αυτή την τσάντα λοιπόν, γιατί πάλι έχουμε σχέδιο, μην ξεχνάτε θα πρέπει να ξέρουμε και πόσα φυλάκια θα έχουμε στο τέλος των ανοιγμάτων. Εγώ θα κάνω 4 σειρές ανοιγμάτων και θα πρέπει να φτάσω 132 θυλάκια. Από εκεί και πέρα το σχέδιο αυτό βγαίνει με ένα ειδικό pattern που σας δίνουμε με το kit. Εγώ όπως πάντα θα έχω εδώ πέρα το ωραίο μου το χειρόγραφο που κάθισα με μολυβάκι και στυλό και τα έβγαλα πάνω στο μιλιμετρέ για να μας βγει ακριβώς για την Τζούνι. Γιατί είναι για την Τζούνι, δεν είναι για άλλη τσάντα, εδώ είμαστε. Λοιπόν, παίρνω το νούμερο 3,5 βελονάκι της Hadbrand για να ξεκινήσω πάντα, όπως πάντα, τα αλυσιδάκια μας. Τα ξέρουμε αυτά πια, αλλά πρέπει να τα κάνουμε, δεν γίνεται. Έχουμε πει ότι τα ανοίγματα, ειδικά σε μεγάλες τσάντες, τα ξεκινάμε κάνοντας μία σειρά γαϊτανάκια μέσα από τις τρυπούλες του πάτου. Ελάτε να το δούμε άλλη μία φορά. Πολλές φορές με έχετε ρωτήσει γιατί δεν κάνω άριχτα. Δεν μ' αρέσει στην τσάντα το να ξεκινήσω με άριχτα, αυτό που κάνει τις μυτούλες. Ο λόγος είναι καθαρά στις μεγάλες τσάντες, ο τρόπος που κάνουμε εδώ στη Hadbrand που σας δείχνω σήμερα είναι πιο σταθερός για την τσάντα. Γιατί με μια μεγάλη τσάντα σίγουρα θα τη γεμίσουμε και με περισσότερα πράγματα και θέλουμε να είναι πολύ σταθερή. Λοιπόν, τελειώνουμε αυτή τη σειρά όλη για να ξεκινήσουμε την πρώτη σειρά ανοιγμάτων. Λοιπόν, τελειώσαμε και την πρώτη σειρά αυτή με τα ωραία τα γαϊτανάκια. Αφήνω το βελονάκι νούμερο 3,5 και ξεκινάμε να πλέκουμε με το νούμερο 4. Αυτό θα συνεχίσουμε και όλη την πλέξη μας. Λοιπόν, 4 σειρές ανοιγμάτων, ξεκινάμε την πρώτη σειρά ανοιγμάτων. Ξεκινάμε από εδώ στο στενό σημείο όπως έχουμε πει. Πάντα για να αν γίνει σημαδάκι να γίνει στο πλάι, αν τυχόν κάνετε κάποιο λαθάκι και πάμε. Είναι 2 άριχτα
Σε κάθε θυλάκι βάσεις, πέρα από τις γωνίες που θα βάλουμε 3. 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι λοιπόν. Και στη γωνία θα βάλουμε 3. Εδώ λοιπόν στο γωνιακό, ενώ έχουμε βάλει 2 σε όλα τα άλλα θυλάκια, εδώ θα βάλουμε 3 άριχτα. 1. Δεύτερο άριχτο. Τρίτο άριχτο. Συνεχίζουμε με 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι. Εδώ. 2 μέσα στο θυλάκι. Πιάνουμε δηλαδή τη μία γραμμούλα και προχωράμε. Βλέπετε? Τώρα θα μου πείτε γιατί κάνω τα ανοίγματα έτσι και γιατί το πάω σε 4 σειρές. Αλλάζει γενικά ο τρόπος, αφού ξέρουμε, μου έχετε ρωτήσει πολλές φορές, αφού ξέρουμε τα ανοίγματα από την αρχή, ξέρουμε τα θυλάκια που πρέπει να φτάσουμε, γιατί κάνουμε 4 σειρές ανοιγμάτων ή 3 σειρές ανοιγμάτων που θα μπορούσα να κάνω? Είναι για να μπορεί να γίνει πιο ομοιόμορφο το πλεκτό, να πάρει και το μήκος που θέλουμε, γιατί όταν έχουμε σχέδιο ένα pattern όπως εδώ, παίζει ρόλο και το μήκος που θα φτάσει το πλεκτό μας. Ή γιατί έχουμε να βάλουμε μία βάση από πάνω που έχει συγκεκριμένη περίμετρο, είναι και αυτός ένας λόγος. Συν ότι αν κάνετε λάθος, να ξυλώσετε μία σειρά. Καταλάβατε τι λέω, μην προχωρήσετε. Κάναμε λάθος στην τρίτη σειρά των ανοιγμάτων, γι' αυτό το λόγο. Λοιπόν, πάμε να το συνοψίσουμε. Πρώτη σειρά ανοιγμάτων, 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι, σε κάθε γωνία 3 άριχτα και ολοκληρώνουμε και θα με δείτε εδώ ξανά να ολοκληρώσουμε τη σειρά. Λοιπόν, ελάτε να τελειώσουμε την πρώτη σειρά αυτή ανοιγμάτων. Έχω ξαναπεί σε άλλα βίντεο ότι όταν έχουμε σχέδιο κάνουμε κλείσιμο σε κάθε σειρά. Πάμε λοιπόν να το κάνουμε σωστά. Πάμε στο πρώτο θυλάκι που συναντούμε εδώ μπροστά μας. Μπαίνουμε και κλείνουμε με ένα βουβό. Για να συνεχίσουμε σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και ξεκινάμε το πρώτο μας άριχτο μέσα στο ίδιο θυλάκι που βάλαμε το βουβό. Λοιπόν, η δεύτερη σειρά ανοιγμάτων θα είναι μόνο στις γωνίες ανοίγματα, στις 4 γωνίες. Εδώ 2, 2, 2, 2. Που σημαίνει θα προχωρήσω με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι που έχω μπροστά μου τώρα. Ένα εδώ λοιπόν στο πρώτο. Ένα στο επόμενο, εδώ. Ένα και εδώ, άριχτο. Ένα άριχτο λοιπόν σε κάθε θυλάκι μέχρι τη γωνία μας. Λοιπόν, 2, 2, 2, 2. Θα ξεκινήσω τη γωνία μου λοιπόν από εδώ. 2 άριχτα στο πρώτο θυλάκι της γωνίας. Στα 4 λοιπόν θυλάκια της γωνίας θα βάλουμε από 2 άριχτα στο καθένα. Εδώ. Το γυρίσω λίγο εδώ. Και στο τέταρτο 2 άριχτα. Θα ανοίξω το νήμα μου, έχω βάλει ένα, να βάλω άλλο ένα, εδώ. Για να δούμε πόσο ωραία στρώνει. Ωραία, ανοίγει σιγά σιγά. Συνεχίζω με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Και επαναλαμβάνω τα ίδια ανοίγματα σε όλες τις γωνίες. Βλέπετε? Πάμε λοιπόν. Από ένα άριχτο στα 4 θυλάκια της γωνίας βάζουμε από 2 άριχτα, 2, 2, 2, 2. Επαναλαμβάνουμε σε κάθε γωνία το ίδιο πράγμα μέχρι να ολοκληρωθεί η σειρά μας.
να τελειώσουμε και τη δεύτερη σειρά ανοιγμάτων. Λοιπόν, αυτό ήταν και το τελευταίο εδώ θυλάκι που έκανα το άριχτο. Εδώ ξεκινάει λοιπόν η καινούργια μου σειρά. Βλέπετε, αυτό εδώ είναι έτσι όπως το βλέπετε γιατί σηκώνουμε κάθε φορά ένα λυσιδάκι. Να το θυμάστε, μην μπερδευτείτε, βάλτε μάρκερ αλλιώς, κορίτσια. Άρα, κλείνουμε τη σειρούλα μας με ένα βουβό πάλι, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι και πάμε τώρα στην τρίτη σειρά ανοιγμάτων. Η τρίτη σειρά ανοιγμάτων θα είναι από ένα άριχτο πέρα από τις γωνίες στα δύο γωνιακά θυλάκια που θα βάλουμε 2 και 2. Υπομονή, το αποτέλεσμα θα σας ανταμείψει με τον τρόπο που σας κάνω τα ανοίγματα. Θα δείτε τη διαφορά. Θα ανοίγουμε σιγά σιγά για να φορμάρει σωστά η τσάντα μας και να μην έχουμε πρόβλημα μετά. Ενώ αν τα βάλουμε όλα μαζί τα ανοίγματα, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να μην βγει η φόρμα της τσάντας της τζούνι που θέλουμε πάντα, έτσι. Λοιπόν, από ένα άριχτο, εδώ, να επιλέξουμε τα γωνιακά μας, εδώ και εδώ θα βάλω, σε αυτό και σε αυτό. Λοιπόν, 2 άριχτα εδώ. Δύο άριχτα και στο επόμενο. Και αυτά είναι και τα ανοίγματα που θα κάνουμε σε κάθε γωνία σε αυτή τη σειρά. Συνεχίζουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι που συναντούμε μπροστά μας. Εδώ, ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Βλέπετε? Και επαναλαμβάνουμε το ίδιο πράγμα σε κάθε γωνία. Από ένα άριχτο, 2 και 2 άριχτα εδώ και επανάληψη σε κάθε γωνία για την τρίτη σειρά ανοιγμάτων. Ολοκληρώσαμε την τρίτη σειρά ανοιγμάτων λοιπόν και πάμε πάλι να κάνουμε το ωραίο μας το κλείσιμο που έχουμε μάθει για να ξεκινήσουμε την τέταρτη σειρά ανοιγμάτων. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε. Εδώ θα κάνουμε μισό λεπτάκι, στο ίδιο ένα άριχτο, εδώ. Μην το ξεχνάτε αυτό, στο ίδιο ένα άριχτο, αλλιώς θα φάτε ένα θυλάκι. Είδατε που πήγα να την πατήσω κι εγώ. Αμέ, γίνονται κι αυτά. Λοιπόν, στην τέταρτη σειρά ανοιγμάτων έχουμε αυξήσεις μόνο στο ένα θυλάκι της γωνίας, 2 άριχτα. Και τέλος τα ανοίγματά μας. Θα πρέπει μετά από αυτή τη σειρά να φτάσουμε 132 θυλιές. Λοιπόν, πάμε. Ένα άριχτο λοιπόν σε κάθε θυλάκι, μέχρι να φτάσουμε στο γωνιακό μας. Εδώ. Λοιπόν, το γωνιακό μου είναι εδώ, μπορεί να το κοιτάξετε και μόνοι σας ποιο είναι, βλέπετε, είναι ή αυτό ή αυτό, εσείς αποφασίζετε. Εγώ θα πάρω αυτό και θα βάλω 2. Δεν έχει καμία σημασία σε ποιο από τα δύο θα βάλετε τα 2 άριχτα. Ένα άριχτο λοιπόν σε αυτό το θυλάκι, δεύτερο άριχτο στο ίδιο θυλάκι και κάναμε τη μία αύξηση στη μία γωνία μας. Συνεχίζουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι να επαναλάβουμε τις ίδιες αξίσεις στην επόμενη γωνία που θα συναντήσουμε. Εδώ. Ένα άριχτο. Βλέπετε πως ανοίγει πολύ πιο όμορφα. Ορίστε. Λοιπόν, τέταρτη σειρά ανοιγμάτων λοιπόν, το λέω και λίγο έτσι να το καταλάβουμε, είναι όλα από ένα άριχτο. Σε κάθε γωνιακό, κάθε γωνίας βάζουμε 2 άριχτα. Επαναλαμβάνουμε σε κάθε γωνία. Βλέπετε πιο ωραία που τετραγωνίζει. Και τέλος ανοίγματα. Αυτή ήταν και η τέταρτη σειρά. Πάμε να την πλέξουμε. Λοιπόν, έχουμε ολοκληρώσει και την τέταρτη σειρά ανοιγμάτων. Θέλω τώρα εσείς εδώ να μετρήσετε ότι έχετε 132 θυλάκια. Όπως έχουμε πει αρκετές φορές, όταν έχουμε σχέδιο πρέπει να είμαστε προσεκτικοί στα πρώτα βήματα που κάνουμε, ώστε να είμαστε σίγουροι το σχέδιό μας θα βγει. Προσέξτε τώρα τι έχω κάνει για να βγει ο μέανδρος. Θα σας φέρω λίγο κοντά ένα χαρτί, όπως σας είπα προτιμώ και το έχω γούρικο να βγάζω πάντα το χειρόγραφο χαρτί στα βίντεό μου. Εσείς μέσα στα kit θα έχετε ένα ωραίο χαρτί εκτυπωμένο από την ομάδα γραφιστικών της Handybrand. Εγώ όμως ήθελα το πρώτο, το δικό μου, το μοναδικό.
Λοιπόν, όπου είναι αυτή τη στιγμή το καφέ, εδώ που βλέπετε το χρώμα, εγώ έχω βάλει το εκρού. Εντάξει, όπου είναι το μαύρο, είναι το πιο σκούρο χρώμα. Ας το πάρουμε έτσι, να μην σας μπερδεύω. Όπως και εδώ. Είναι το μαύρο και είναι και το πιο ανοιχτό το εκρού. Εδώ εγώ έχω κάμελο που είναι το σκούρο χρώμα και το εκρού που είναι το καφέ. Εντάξει, το χρώμα δεν έχει καμία σημασία. Μπορεί να κάνετε και αδιαφορετικά τα χρώματα, εννοείται. Μπορεί να τα βάλετε ανάποδα. Τι κάνουμε τώρα, πώς διαβάζουμε ένα pattern. Και το θέμα είναι να το διαβάσουμε σωστά. Αν έχουμε εδώ 132 θηλιές, αν τις μοιράσουμε δια 2, δηλαδή εδώ και εδώ, είναι 66. Σωστά? Σωστά. Είναι 66 θηλάκια. Έχω βγάλει λοιπόν το σχέδιο στα 66 κουτάκια, δηλαδή 66 θηλάκια, που σημαίνει από εδώ μέχρι εδώ, αυτό εδώ πλέκω το σχέδιο που έχω μπροστά μου και μετά πάω επανάληψη από την αρχή να κάνω τη σειρά εδώ. Το καταλαβαίνουμε? Φαντάζομαι ναι. Ο κάθε μέανδρος τώρα για να βγει, γιατί βλέπετε που είναι σαν να είναι ένα κουτάκι, ας το πούμε κουτάκι, είναι 10 σειρές. Άρα μετά επαναλαμβάνω το ίδιο για άλλες 10 και για άλλες 10. Εντάξει, το ύψος της τσάντας μας τελικό είναι 22 εκατοστά. Όπως με τα 132 θηλάκια τι καταφέραμε? Γιατί αυτό εδώ πάνω θέλουμε να έχουμε μια περίμετρο περίπου 1 μέτρο, καταφέραμε να έχουμε περίμετρο 1 μέτρο της τσάντας. Βλέπετε? Για να μπορεί να ραφτεί και το δερμάτινο. Όλα μαζί πρέπει να τα σκεφτούμε. Γιατί έχουμε και σχέδιο, έχουμε και τσάντα με συγκεκριμένα δερμάτινα σε περίμετρο, έπρεπε όλα αυτά να καθίσουμε και να τα σκεφτούμε με μολύβι και χαρτί. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα πώς θα κλείσουμε τη σειρά και πώς θα ξεκινήσουμε το σχέδιο. Και τις αλλαγές χρωμάτων, τις θυμάστε? Λοιπόν, είμαστε εδώ. Έχω ακόμα να κάνω ένα εδώ άριχτο. Το άφησα για να σας το δείξω αναλυτικά. Τελείωσε η σειρά μου. Το κλείσιμο σε αυτή τη σειρά θα πάρω και θα κάνω back loop. Δηλαδή θα πάρω το ένα θηλάκι εδώ, προσέχτε με, εδώ, όχι όλο, και θα κάνω ένα βουβό. Δεν θέλουμε να κάνει αυτό το μπομπέ πάνω στο σχέδιο. Βλέπετε που από κάτω έχω ένα λίγο ανάγλυφο. Δεν θέλουμε να κάνει αυτό στο σχέδιο γιατί θα φαίνεται. Τι λέει το σχέδιό μου εδώ? Ξεκινάω με ένα ανοιχτόχρωμο. Ένα άριχτο ανοιχτόχρωμο. Παίρνω λοιπόν το ανοιχτόχρωμο χρώμα, το εκρού εδώ και βάζω το πρώτο γαϊτανάκι που θα ξεκινήσω. Από ό,τι βλέπετε έχουμε απευθείας αλλαγή χρώματος, είναι ένα μόνο. Άρα τι έχουμε μάθει σε προηγούμενα βίντεο? Προσέχτε με τώρα. Αυτό θα γίνει εδώ μέσα. Βλέπετε στο ίδιο που κάναμε το βουβό. Εδώ. Αλλά θα μπούμε στο νεύρο του καλύτερα. Θα πάτε εδώ μέσα. Βλέπετε που έχει ένα νεύρο? Εδώ. Όλη την πλέξη θα την κάνουμε μέσα στο νεύρο από το θηλάκι. Εδώ. Σας το πάω όσο πιο αργά μπορώ για να το καταλάβετε. Εδώ είμαστε. Για να το κλείσω αυτό το άριχτο τώρα, γιατί απευθείας έχω αλλαγή χρώματος, παίρνω το σκούρο χρώμα. Εδώ. Τι έχουμε μετά, κορίτσια μου, στο σχέδιο? Ένα άριχτο σκούρο χρώμα. Τι κάνουμε λοιπόν? Εδώ είναι το θηλάκι. Εγώ μπαίνω σε όλη την πλέξη στο νεύρο. Δοκιμάστε το και θα δείτε πόσο διαφορετικό θα βγει ο μέανδρος και το σχέδιο. Όχι εδώ, εδώ. Μπαίνω πάλι εδώ στο νεύρο και πάω να δημιουργήσω το σκούρο χρώμα άριχτο. Γιατί έχω πάλι αλλαγή, όπως βλέπετε εδώ, για να το κλείσω θα πάρω το ανοιχτό χρώμα και θα κλείσω. Εδώ. Τι λέει μετά το σχέδιό μου? Έχω δύο ανοιχτόχρωμα άριχτα. Μπαίνω εδώ στο νεύρο στο επόμενο θηλάκι, εδώ. Όλη η πλέξη θα είναι στο νεύρο. Και κλείνω κανονικά το πρώτο. Ένα άριχτο. Πάω στο επόμενο, δύο πρέπει να κάνω εδώ στο νεύρο. Αλλά γιατί έχω αλλαγή, όπως μου λέει το σχέδιό μου, θα αλλάξω και το νήμα μου για να κλείσω το άριχτο. Καθίστε να μην μπερδέψω τις κλωστούλες και εσείς θα προσπαθείτε. Εδώ. Τι λέει το σχέδιό μου μετά? Δύο σκούρα άριχτα. Πάμε να τα κάνουμε. Εδώ στο νεύρο. Κλείνω το πρώτο μου άριχτο κανονικά. Μπαίνω πάλι στο νεύρο εδώ στο θηλάκι. Εδώ. Και γιατί έχω αλλαγή χρώματος, παίρνω το ανοιχτό χρώμα.
Εδώ. Το επόμενο, αν δείτε, είναι να κάνω 1, 2, 3, 4, 5, 6 ανοιχτόχρωμα άριχτα. Πάμε να τα κάνουμε. Εδώ μέσα στον εύρο. Δεν είναι απαραίτητο να πάρετε το νήμα μαζί σας, μπορείτε όμως και να το τραβάτε όπως κάνω σε άλλες περιπτώσεις. Δηλαδή, να το πάρετε πίσω και να το παίρνετε να το τραβάτε. Αλλά γιατί είναι μικρές οι πλέξεις, μπορείτε και να μην το κάνετε. Μπορεί και να ξεκινήσω να το κάνω για να το δείτε, αν και το έχουμε δει σε άλλα. Λοιπόν, το κρατάω εγώ εδώ αυτό, βλέπετε, με αυτόν τον τρόπο εννοώ. Το κρατάμε μέσα για να έρθει μαζί μας το δεύτερο χρώμα. Γυρνάω λίγο εδώ αυτό για να με βοηθάει. Τώρα θα αρχίσει να βλέπετε και καλύτερα τι δημιουργούμε. Μπαίνω πάλι στον εύρο, παίρνω μαζί μου το σκούρο γιατί έτσι το παίρνω, για να μην κάθεται από πίσω και αναμένει. Κάνω ένα άριχτο, έχω κάνει 3, πρέπει να κάνω άλλα 3. Πάμε. Νεύρο. Τέσσερα. Παίρνω μαζί μου και το νήμα, για να το δείτε κι εσείς πώς γίνεται. Έχουμε κάνει 1, 2, 3, 4 και πάμε, είπαμε ότι πρέπει να κάνουμε 6, 2, 4, 6. Σωστά. Θα πρέπει να διαβάζουμε κάθε τόσο για να μην γίνει λάθος, ειδικά στις αρχικές σειρές. Δύο, 4, 6. Όχι, κορίτσια μου, έκανα ένα παραπάνω μιλώντας. Λοιπόν, εδώ κάνουμε την αλλαγή του χρώματος. Πάμε να τα δούμε πάλι. 1, 2, 3, 4, 5. Εδώ λοιπόν θα κάνω την αλλαγή του χρώματος. Μπαίνω εδώ. Έχω τα δύο θυλάκια και πώς κάνουμε αλλαγή χρώματος. Κλείνω το τελευταίο αυτό άριχτο με το καινούριο χρώμα, το σκούρο. Εντάξει. Προσπαθήστε να μην μπερδευτείτε όπως μπερδεύτηκα κι εγώ. Λοιπόν, τι λέει το επόμενο? Ένα σκούρο. Πάμε να το κάνουμε. Μπαίνουμε εδώ στο νεύρο. Παίρνουμε θυλάκι με το σκούρο νήμα και κλείνουμε με το ανοιχτό γιατί έχουμε απευθείας αλλαγή χρώματος. Τι λέει μετά? 2 ανοιχτόχρωμα άριχτα. Πάμε να τα κάνουμε. Μπαίνουμε εδώ στο νεύρο. Ας παίρνουμε μαζί μας το άλλο νήμα, δεν έχει καμία σημασία. 1 και στο επόμενο έχουμε αλλαγή χρώματος. Νεύρο, θέλω να το δείτε καλά που μπαίνω, εδώ. Αλλαγή χρώματος που σημαίνει θα πάρω το σκούρο. Πάμε να κάνουμε λίγο ακόμα. Έχουμε μετά 2, έχουμε πάλι 2, 4, 6 ανοιχτόχρωμα. Σωστά δεν λέω? Έκανα τα 2 ανοιχτόχρωμα. Όχι, έχω 2 σκούρα να κάνω. Εδώ. Τα 2 σκούρα αυτά θα κάνω τώρα. Ένα. Και πάμε στο δεύτερο που έχει και αλλαγή χρώματος. Εδώ που σημαίνει κλείνω το άριχτο με το ανοιχτόχρωμο για να προχωρήσω να κάνω τα 6 ανοιχτόχρωμα, τα καφέ στο σχέδιό μου. 2, 4, 6. Ένα. 2. 3. 4. 5 και στο έκτο έχουμε πάλι αλλαγή χρώματος. Πάμε, παίρνουμε το νήμα και προχωράμε με αυτόν τον τρόπο να ολοκληρώσουμε το σχέδιο που βλέπουμε μπροστά μας μέχρι εδώ. Βλέπετε, μέχρι τη μέση, μέχρι εδώ, στο κεντρικό. Μοιράστε τα 66 θυλάκια να σας βγουνε. Μπορεί να είναι εδώ κάπου ή εδώ. Επαναλαμβάνουμε από την αρχή το ίδιο πράγμα. Κάνω λίγο ακόμα και πάμε να κλείσει τη σειρά για να δείξω την καινούρια. Πού έχουμε φτάσει λοιπόν? Έχουν μείνει τα τελευταία 5 εδώ με το ανοιχτό χρώμα. Βλέπετε 1, 2, 3, 4, 5. Δηλαδή έχουμε κάνει τη μία σειρά με τα 66 θυλάκια και επανάληψη το σχέδιο από την αρχή εδώ. Και έχω μείνει αυτά εδώ τα μικρά τα λίγα. Τα λίγα για να πάμε στην επόμενη σειρά.
Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Μπαίνουμε λοιπόν εδώ στον Εύρο. Θα σας τραβήξω μαζί και το καφέ για να μην το έχετε. Ορίστε. Από ό,τι βλέπετε, για να ξεχάσετε ένα δεν υπάρχει θέμα, απλά να είναι μαζί σας. Αυτό θέλουμε. Λοιπόν, 1, 2, μπαίνουμε πάλι στον Εύρο στο τρίτο. Λοιπόν, εδώ έχουμε κάνει 1, 2, 3, 4 και μένει ένα ακόμα που θα γίνει εδώ στον Εύρο. Είναι 5. Μαζί με αυτό όμως που ξεκινήσαμε, βλέπετε, είναι 6. 2, 4, 5 και εδώ 6, το πρώτο μπροστά του που βλέπει. Τι γίνεται τώρα? Τυχαίνει και η δεύτερη σειρά είναι η επανάληψη της πρώτης. Αν δείτε και το σχέδιο είναι ακριβώς το ίδιο. Τι κάνουμε εδώ όμως? Κλείσιμο θα κάνουμε και πάλι στη σειρά μας. Θα πάμε λοιπόν εδώ στο πρώτο φυλάκι στην αρχή της σειράς. Εδώ. Θα πάμε πάλι back loop, θα πάρουμε δηλαδή το 1 νεύρο. Θα μπούμε, θα κάνουμε ένα βουβό. Βλέπετε? Και τι έχουμε να κάνουμε τώρα? Ένα ανοιχτόχρωμο πάλι. Δείτε τη δεύτερη σειρά εδώ. Πάλι το ίδιο. Σε αυτή την περίπτωση σας βοηθάει και κάτω σειρά. Θα μπω λοιπόν στον Εύρο, εδώ. Και θα κάνω και αλλαγή χρώματος απευθείας. Γιατί είναι ένα που πρέπει να κάνω. Και ένα καφέ μετά λέει το σχέδιο, βλέπετε? Να το, και εδώ. Ένα πιο σκούρο. Και πάλι αλλαγή χρώματος. Έχω 2 θυλάκια, αλλαγή κάνουμε με το να κλείσουμε το άριχτο με το καινούριο χρώμα. Προχωράμε λοιπόν παρακάτω και έχουμε 2 άριχτα με το ανοιχτόχρωμο. Έτσι λίγο θα σας το κάνω, γιατί από εδώ και πέρα, ό,τι και να σας κάνω εγώ, πρέπει εσείς να διαβάσετε το σχέδιο και να το βγάλετε. Έχουμε αλλαγή χρώματος εδώ πάλι. Κλείνω λοιπόν το τελευταίο άριχτο με το καινούριο χρώμα. Και αν δείτε, αρχίζει και φτιάχνεται σιγά σιγά, θέλει ακόμα γύρω στις 10 σειρές, στην 8η αρχίζει να βλέπετε το μέανδρο. Λοιπόν, ζητήστε αναλυτικά το σχεδιάκι που βγάλαμε για τη Τζούνι με το σχέδιο μέανδρος. Φυσικά μπορείτε να το κάνετε και σε άλλες τσάντες. Θα μετρήσετε εσείς, θα κόψετε, θα κάνετε τα ανοίγματα που θέλετε ή θα μπορούσατε να την κάνετε και μόνο ένα καλαθάκι τη συγκεκριμένη. Αν να σας πω κάτι, με τη Τζούνι αλλάζουν όλα ρε παιδί μου, γίνεται άλλη τσάντα. Λοιπόν, τα αφήνω αυτά στην άκρη και θα πάρω λίγο το έτοιμο ωραίο καλαθάκι που έχω να το δείτε. Λοιπόν, δείτε εδώ, αυτό εδώ θα τελειώσετε. Αυτή την ομορφιά, δείτε και τι ωραία που είναι και στα καινούργια χρώματα, εμένα μου αρέσει πολύ και σε αυτά. Έχουμε φτάσει λοιπόν και έχουμε κάνει 3 φορές το σχέδιό μας. Εδώ είναι 10, πρώτος μέανδρος, δεύτερος μέανδρος, τρίτος μέανδρος. Δεν χρειάζεται άλλη σειρά επάνω με άριχτα και δεν χρειάζεται γιατί θα χαλάσει το σχέδιο. Είναι 2, το βλέπετε? Ποιο είναι το επόμενο βήμα? Πάμε να το δούμε μαζί. Ένα είναι βάζουμε μέσα το καλαθάκι καμβά που θα το δείτε στο βίντεο με τις σφόδρες. Ανατρέξτε, θα το κόψετε με τον τρόπο που σας δείχνω και στο βίντεο. Θα το τοποθετήσετε μέσα. Θέλω να είναι πιο χαμηλό από την τσάντα, αρκετά, γιατί θέλω όσο είναι το μήκος του δερμάτινου της Τζούνι, δηλαδή περίπου στους 8 πόντους πιο κάτω, αν θυμάμαι καλά. Να μετρήσω γιατί δεν τα θυμάμαι κι εγώ, ναι. 8-9 πόντους πιο κάτω, ώστε να κάτσει καλά το δερμάτινο και να ξεκινάει ο καμβάς κάπου εδώ. Καταλάβατε, πιο κάτω ακόμα. Αυτό θέλω. Το επόμενο, βάζετε τη φόδρα όπως σας δείχνω στο βίντεο, αλλά και η φόδρα μας σε αυτή τη τσάντα θα πάει και θα ραφτεί κάπου εδώ, λίγο πιο χαμηλά, για να μπορούμε από πάνω να ράψουμε τη βάση της Τζούνι, τη δερμάτινη. Λίγο πιο κάτω. Αυτή η τσάντα λοιπόν, όσο και αν φαίνεται δύσκολη για να την ξεκινήσει, είναι πολύ εύκολο πώς θα την τελειώσεις. Θα το βγάλω τώρα για να μπορέσω εγώ να σας ράψω το δερμάτινο. Και λέω είναι εύκολη γιατί ράβοντας τη βάση, την περιμετρική αυτή της Τζούνι, δεν έχεις άλλο κλείσιμο να βάλεις. Δεν έχεις δηλαδή να πας να βάλεις κουμπώματα. Είναι όλα πάνω. Έχει τα φερμουαράκια της, έχει τα μαγνητάκια της, άρα τελείωσε. Μόνο το ράψιμο μετά τη φόδρα. Λοιπόν, θα βάλω κάτω όλο αυτό το καλάθι για να βοηθήσω και τα αγόρια στο YouTube εδώ να δείξουν σωστά τι θα κάνουμε. Ωραία, βγάζω και το χαρτί μου εδώ να μην μας ενοχλεί το ωραίο μας το σχεδιάκι. Παίρνουμε τη βελόνα μπετονιά και να σας πω και ένα κολπάκι. Κόψτε 2 νήματα.
2 βελόνες μπετονιά. Δηλαδή, θα ξεκινήσω, αν δείτε η Τζούνι, να σας το εξηγήσω λίγο καλύτερα, έχει μία εγκοπή. Εδώ. Βλέπετε, έχει γίνει από εμάς επίτηδες. Αυτό ακριβώς το σημείο πρέπει να είναι ακριβώς εδώ που τσακίζει η Τζούνι. Εδώ. Βλέπετε, για να ξέρετε που θα βάλετε την πρώτη σας βελονιά δηλαδή. Εδώ. Το ίδιο θα κάνετε και από εδώ. Ένας τρόπος λοιπόν είναι να ράψετε αυτό το κομμάτι του πλαϊνού, να το αφήσετε εκεί τη βελόνα και την κλωστούλα μας, να πάτε στην άλλη πλευρά να κάνετε ακριβώς το ίδιο και μετά να ράψετε τα μεγάλα τα πλαϊνά. Πάμε λοιπόν, είναι με τον κλασικό τρόπο, δεν με χρειάζεστε πολύ από εδώ και πέρα. Λοιπόν, εδώ, η Τζούνι λίγο πιο μέσα, η φόδρα μας έχει αφήσει 2 εκατοστά. Μπαίνουμε κάπου εδώ να δω που τσακίζει ακριβώς, να σας το βρω. Ωραία, εδώ. Εδώ λοιπόν. Μπαίνω σε μία από τις τρυπούλες που έχει από μέσα, μπορεί εσείς να μην τις βλέπετε τώρα καλά, γιατί δεν βολεύει αλλιώς. Εδώ λοιπόν δεν αφήνω νήμα, αφήνω λίγο γιατί μετά στο τέλος θα το βάλω μέσα με την κλωστούλα πάλι με τη βελόνα. Πάω από μέσα στην καινούρια τρυπούλα που βρίσκω, βλέπετε. Και αρχίζω και ράβω. Αυτό είναι όλο. Σας το πήγα εξωτερικά για να μπορείτε να δείτε τι κάνω. Αν ενώσετε τα 2 πλαϊνά της τσάντας, μετά στέκεται. Στην αρχή είναι λίγο άχαρο. Μπαίνω πάλι εδώ. Και προχωράμε έτσι όπως έχουμε δει σε τόσα βίντεο, ούτως όλως τα δερμάτινα της Handbrand έχουν φτιαχτεί που να μπορείτε εσείς να τα κάνετε πάρα πολύ εύκολα. Δεν έχει κάτι άλλο αυτή η τσάντα και απλά θα γίνει τσαντάρα. Όταν λέω τσαντάρα είναι η αγαπημένη μου τσάντα. Όταν λέω είναι από τις αγαπημένες μου, την κρατάω όλη τη χρονιά και δεν την αλλάζω. Φυσικά να σας πω ότι την έχω γεμίσει μέσα, δεν είναι αυτή είναι καινούρια όπως καταλαβαίνετε. Την έχω γεμίσει μέσα με τα πάντα. Αυτό είναι το κακό με είναι μεγάλη τσάντα. Και αν είναι και πρακτική. Γιατί όσο και να το πούμε, βοηθάει πάρα πολύ που έχει αυτά τα 2 εδώ φερμουάρ. Χωράει ολόκληρα Α4, χωράει τάμπλετ, χωράει μικρό κομπιουτεράκι που έχουμε εμείς. Δηλαδή αν δείτε εδώ, να πάρω την κόκκινη καλύτερα, μία εδώ που έχω. Αυτό, δείτε λιγάκι πως είναι οι θήκες του. Πάνε μέχρι κάτω. Εδώ, βλέπετε. Μπαίνει έτσι στη τσάντα, που σημαίνει αυτό που μόνο του είναι 2 θήκες τεράστιες για να χωράνε πράγματα. Γιατί τι θέλουμε εμείς οι γυναίκες? Τσεπάκια να χωράνε τα πραγματάκια μας. Όλα μας τα πράγματα, όλο το σπίτι μας αν γίνεται. Είναι η Τζούνι σε μέανδρο, είμαι η Κατερίνα. Θα χαρώ πάρα πολύ να δω τη δική σας Τζούνι με μέανδρο και να μου στείλετε φωτογραφίες. Και να σας πω και κάτι, αν και έχουν τελειώσει τα giveaway για καλοκαίρι, γιατί αυτοί θα είμαστε λίγο πιο μετά, θα τη δώσω παιδιά. Θα τη δώσω giveaway σε ένα από τα κορίτσια μου. Ξέρω ότι είναι μια τσάντα που αξίζει να την έχουμε στη βιτρίνα, δεν θα είναι εύκολο να την ξανακάνουμε, άρα ή τη τσάντα που πλέκω, ή τη μαύρη μέανδρο Τζούνι, όποια εσείς θέλετε και ποιος είναι ο τρόπος. Εγγραφή εκεί στο κανάλι μας, πατήστε το κουδουνάκι, σχόλιο εδώ κάτω, δείτε και τα kit λοιπόν και τα υλικά της, δείτε κάτι χρωματάρες που έχουμε φτιάξει στο εργαστήριο και θα χαρώ να σας δω στο επόμενο βίντεο της Handbrand. Φιλιά πολλά! Γεια σας κορίτσια μου!